Γεια σας αγαπημένοι μου, είμαι η Φιλένια και σήμερα θα μιλήσουμε για το λάθος που κάνουμε και ζούμε στο παρελθόν. Και γιατί είναι λάθος? Γιατί το παρελθόν μέσα από τις χαρές έχει και πολλές λύπες. Και μέσα από τις λύπες κάνουμε αναπαραγωγή και καταστρέφουμε το παρόν μας και το μέλλον μας. Και όταν εμείς θέλουμε ένα διαφορετικό μέλλον, ένα ωραίο μέλλον, ένα ενθουσιώδες μέλλον, να μας απογειώσει, το παρελθόν συνήθως μας το σακατεύει. Γιατί οι μνήμες από το παρελθόν έρχονται και λένε απέτυχες αυτό. Θυμάσαι πως την πάτησες εκεί, θυμάσαι τι σου έκανε αυτός, θυμάσαι τι σου έκανε αυτή και γίνεται καταστροφή. Παμ! Και μόνος σου αυτό καταστρέφεσαι πάλι. Και πού είσαι? Στο παρελθόν. Το παρελθόν σε κυνηγάει, ζει μέσα από σένα. Θέλει να δυναμώνει μέσα από σένα. Αν το ξεχάσεις, θα πεθάνει. Και το παρελθόν δεν θέλει να πεθάνει, θέλει να συντηρείται από σένα, σου τραβάει την ενέργεια. Είναι σαν να είναι δίπλα σου και να ενώνεται με έναν ομφάλιο λόρο, να είναι όπως εσύ και να θέλει να ζήσει. Και εσύ ζεις με το παρελθόν. Και τι κάνεις? Επαναλαμβάνεσαι και συνήθως επαναλαμβάνεις τις ατυχίες σου. Τι κάνουν οι άνθρωποι που πετυχαίνουν? Οι επιτυχημένοι άνθρωποι στις σχέσεις τους ή στο να μην δημιουργήσουν μια λάθος σχέση ή στις επιχειρήσεις τους κτλ. Δεν ζουν στο παρελθόν. Το θυμούνται όταν χρειάζεται, αλλά οικοδομούν το μέλλον με βηματάκια ή βήματα μεγαλύτερα, ανάλογως όπως μπορεί ο καθένας. Οι σχέσεις γιατί καταστρέφονται? Καταστρέφονται γιατί είναι μια οικοδόμηση του παρελθόντος. Αρχίζει η λάθος κουβέντα, η λάθος στιγμή, η λάθος συγκυρία, μνήμες από την παιδική ηλικία, μνήμες από τους γονείς, το πώς ήταν μεταξύ γονείς τους, πώς τους μιμούμαστε εμείς, τι έγινε στη σχέση μας, τι θα ξαναπάθουμε και αρχίζουμε και γινόμαστε στριμμένοι. Ας θυμηθούμε τώρα ποιος μας ψήλωσε, ποιος μας έχει μεγαλώσει. Και το πρότυπο μας ποιο είναι? Πάμε το σχάρι. Εσένα που σε έχει μεγαλώσει, σε έχει ψηλώσει, έβλεπες περισσότερες ώρες τις μέρες τη μητέρα σου, στο θυμό σου είσαι η ίδια με εκείνη. Εσύ που έβλεπες τον πατέρα σου και τον μιμείσαι στο θυμό σου, είσαι ίδιος με εκείνον. Πώς αντιδρούσε εκείνος? Ήταν ήπιος ή ήταν φωνακλάς, αντιδραστικός, όχι ευγενικός και όχι δίκαιος? Έτσι αντιδράς κι εσύ. Το πρόσωπό σου γίνεται όπως το πρόσωπο εκείνο του προσώπου. Και αν η μητέρα σου είναι μια ήρεμη φύση, κινείσαι σε ήρεμα επίπεδα. Αν ο πατέρας σου είναι σε μια ήρεμη φύση, κινείσαι σε ήρεμη κατάσταση και αντίδραση. Εάν η μητέρα σου είναι σε μια οργισμένη φύση που βρίζει έντονα, που με το παραμικρό είναι οξύθυμη, που γίνεται ένας χαμός και τα λοιπά και γενικά αλλάζει η μορφή της, το ίδιο κάνεις και εσύ. Μιμείσαι αυτόν που εμπιστεύεσαι, αυτήν που εμπιστεύεσαι και δεν φταίς. Αυτό ήταν το πατρόν σου, εκεί πάνω ψήλωσες, εκεί πάνω μεγάλωσες, αυτό εμπιστεύεσαι. Με αποτέλεσμα, εάν έχεις συνεχόμενες ατυχίες, είναι η συνεχής επανάληψη που κάνεις του προσώπου αυτού που εμπιστεύτηκες. Το ίδιο και στις επιχειρήσεις. Αν το πρόσωπο που εμπιστευόσουν, που είναι περισσότερο μαζί, που έβλεπες περισσότερο, είχε μία όχι καλή σχέση με τα χρήματα, δεν αγαπούσε τα χρήματα, θεωρούσε ότι δεν μπορεί να έχει χρήματα ή έβλεπες εσύ ότι είναι άτυχος στα χρήματα, το ίδιο κάνεις και εσύ. Πορεύεσαι στα δικά του, στα δικά της βήματα. Πάμε το χάρη στην αραβική αστρολογία, τι γίνεται? Σου βγάζουν το χάρτη και σου λένε σε ποια πόλη γεννήθηκες σε πόλη, σε χωριό, τι επάγγελμα έχουν οι γονείς σου, αυτό ή αυτό. Έτσι σου λένε το οροσκόπιο σου είναι αυτό και δεν μπορείς να παρεκκλίνεις και πολύ από αυτό. Και όντως έχουν δίκιο. Γιατί μιμείσαι και αισθάνεσαι ασφάλεια σε αυτό το πατρόν που έχεις μεγαλώσει. Αυτό εμπιστεύεσαι. Γιατί οι γονείς μας είναι οι θεοί μας.
Ο γονιός που εμπιστευόμαστε περισσότερο είναι ο Θεός μας. Δεν εμπιστευόμαστε τύφλα όσο και να μην το παραδεχόμαστε. Και όταν εμείς ψηλώνουμε, αν θέλετε μεγαλώνουμε, εγώ το λέω ψηλώνουμε, αρχίζουμε και έχουμε προβλήματα, γιατί περισσότερο αντιδράμε με τις φωνές τους μέσα στο κεφάλι μας, με τις αντιδράσεις τους, παρά με εμάς τους ίδιους. Και σημειώνουμε αποτυχίες στις εργασίες μας, στις επιχειρήσεις μας, στις σχέσεις μας. Όταν καταλάβουμε ότι περισσότερο αντιδράμε με τις δικές τους φωνές μέσα μας, τις δικές τους συμπεριφορές, το δικό τους πατρόν, που δεν φταίνε και αυτοί, σε κάθε οικογένεια, σε κάθε παιδί έτσι γίνεται, μπορούμε να κάνουμε την αλλαγή. Δεν είναι όμως εύκολη. Ίσως με κάποιο ψυχολόγο να είναι λίγο πιο εύκολο. Ή με κάποιο άτομο πιο πνευματικό που έχει αρμονία να μπορέσει να μας δείξει πώς μπορούμε να βρούμε τον εαυτό μας. Αλλά χρειάζεται το χρόνο του, γιατί χρειάζονται τα κομμάτια που είναι σαν το κρεμμύδι και τα έχουμε βάλει εμείς από πάνω, τα έχουμε χτίσει, τα έχουμε βάλει. Πρέπει σιγά σιγά να αρχίσουν να βγαίνουν. Και θέλει προσπάθεια για να βγει, να το ξέρεις, γιατί είναι ένα με σένα. Και χρειάζεται να βγει καλά για να μπορέσει να δεις εσένα. Βγαίνει αυτό το κουκούλι που είναι γύρω γύρω, είναι όπως η πεταλούδα. Είναι το κουκούλι που στην ουσία δεν φαίνεσαι εσύ, δεν φαίνεσαι ότι λάβεις. Και όταν ελευθερώνει την πεταλούδα, έτσι ελευθερώνεσαι και εσύ. Τα χαρίσματά σου είναι εκεί. Για τα άτομα που είναι μπλοκαρισμένα, που έχουν μία τύχη που δεν τους πάει τόσο καλά, είχαν κάποιο πρότυπο που τους μπλόκαρε ή αγαπούσαν τόσο πολύ τον ένα γονιό που ακολουθούν τα βήματα του υποσυνείδητα, γιατί τον αγαπάνε και θέλουν να δείξουν ότι είναι ίδιοι με αυτό, άσχετα τους βλέπει ή δεν τους βλέπει. Οπότε σε μια πρώτη φάση καταλαβαίνουμε ποιον μιμούμαστε, ποια μιμούμαστε, ποιο είναι το πρότυπό μας, ποιο πρότυπο κάνουμε αναπαραγωγή. Εκεί θα καταλάβουμε και τι γίνεται σε έναν καυγά σε μια σχέση. Παραδείγματος χάρη, όταν ξαφνικά ο άλλος ή άλλη βλέπει το πρόσωπό μας να αλλάζει, την αντίδρασή μας, το παρελθόν να έρχεται από σακατεμένες σχέσεις που δεν πήγαν καλά, που μας κοροϊδέψαν, που τους κοροϊδέψαν κτλ. Βλέπει εκείνο το πρόσωπο, δεν είναι το δικό μας, είναι το πρόσωπο που μας έχει ψηλώσει. Και βλέπουνε είτε ένα ήρεμο πρόσωπο με ήρεμη αντίδραση, είτε ένα στριμμένο πρόσωπο που δεν θέλουν να το βλέπουν μπροστά τους, γιατί τους θυμίζει τους δικούς τους, όπως κάνουν εκείνοι. Και εκείνη τη στιγμή, ξαφνικά δεν είσαι ο σύντροφος, ο σύζυγος, η σύζυγος. Είσαι ο μπαμπάς, η μαμά που προσπαθούν να αποφύγουν και που δεν θέλουν στο ίδιο τους το σπίτι, δεν θέλουν στην ίδια τους τη σχέση, δεν θέλουν ανάμεσά σας. Και εκεί ξαφνικά γίνεστε κάτι που πρέπει να προσέχουν, όπως κάνουν στην εφηβεία τους. Είναι τόσο απλά τα πράγματα, αλλά έχουν γίνει τόσο περίπλοκα, γιατί το υποσυνείδητό μας παίρνει τις πληροφορίες όπως αυτό νομίζει για τη δική μας προστασία, και δυστυχώς εμείς κάνουμε συνεχώς μία αναπαραγωγή των προτύπων που μας ψήλωσαν, μας μεγάλωσαν. Και φτάνουμε σε αδιέξοδα και μπλοκάρουμε και δεν μπορούμε να έχουμε την επιτυχία που θέλουμε. Δεν μπορούμε να πάρουμε την αγάπη που θέλουμε. Δεν μπορούμε να κρατήσουμε την επιχείρησή μας που θέλουμε. Δεν μπορούμε να έχουμε την εργασία που θέλουμε. Δεν μπορούμε να έχουμε την οικογένεια που θέλουμε. Τη ζωή που θέλουμε. Όπως τη θέλουμε. Οπότε το πρώτο που μπορούμε να κάνουμε και είναι πιο εύκολο στις σχέσεις μας, ώστε να κατανοήσουμε τι κάνουμε στις επιχειρήσεις μας, όταν θέλουμε, στην εργασία μας, στα θέλω μας γενικά και στους σκοπούς της ζωής μας. Να καταλάβουμε ότι επειδή οι σχέσεις είναι τόσο χαλασμένες, είναι ότι πλέον οι άνθρωποι δεν συγκρατούνται και δείχνουν τον εαυτό τους. Ο εαυτός τους όμως αυτός είναι ένα πατρόν, το οποίο είναι κομμένο και ραμμένο πάνω στους δικούς τους γονείς. Και ο άλλος ή άλλη βλέπει τους γονείς του μέσα από αυτό. Και αρχίζει η διαμάχη και φεύγει η σεξουαλική, η ερωτική επιθυμία, φεύγει το ενδιαφέρον και έρχεται η συνήθεια όπως συνηθίζει ένα γονιό. Και αυτό κανείς δεν το θέλει. Να είσαι η μαμά, ο μπαμπάς κάποιου. Γι' αυτό,
όταν την επόμενη φορά που θα έρθουμε σε μια διένεξη, σε μια ζήλια, σε μια διαμάχη, σε μια όχι καλή κατάσταση, γιατί η καρδιά μας ξέρει πότε δεν είμαστε καλά και πότε το άλλο άτομο κάτι κάνει και δεν νιώθουμε εμείς καλά και έχουμε απόλυτο δίκιο. Το μυαλό μας τα μπερδεύει, η καρδιά μας όχι. Τότε κάνουμε λίγο πίσω και βλέπουμε τι αντίδραση υιοθετούμε. Και εκείνη η αντίδραση βλέπουμε συνήθως ότι είναι ενστικτωδώς η αντίδραση του ατόμου που μας πατρονάρει, που έχουμε ψηλώσει, που μας έχει ψηλώσει, μας έχει μεγαλώσει. Εκείνη τη στιγμή κάνουμε προς τα πίσω και βλέπουμε το πλάνο. Είμαστε σκηνοθέτες και λέμε σταμάτα να μιλάς. Ώσπου να μάθω να συμπεριφέρομαι βάσει του δικού μου εαυτού, θα είμαι κυριολεκτικά ο σκηνοθέτης της ζωής μου, για να καταλαβαίνω και να σκηνοθετώ εγώ τη ζωή μου όπως χρειάζεται να πάει. Και για να μου γίνει συνήθεια αυτό, χρειάζεται κάθε φορά που συμβαίνει κάτι να σταματάω, να βγαίνω προς τα έξω, να βλέπω την εικόνα και να σκηνοθετώ. Να σκηνοθετώ τον ίδιο μου τον εαυτό. Γιατί εκεί πρέπει να βγάλω το πατρόν και πρέπει να δω εμένα και πρέπει να λειτουργήσω όπως εγώ. Όμως αυτό είναι σιγά σιγά να καταλάβω και πώς λειτουργώ εγώ. Εκεί είναι που σιγά σιγά θα αρχίσει να καθαρίσει το κρεμμύδι για να φτάσουμε σε εμάς. Και εκεί θα μπορούμε να έχουμε τα θαύματα στη ζωή μας, τα δικά μας αποτελέσματα και να μπορέσουμε να πάμε μπροστά χωρίς να μας τραβάει το παρελθόν. Γιατί δεν είναι τόσο το παρελθόν από τις σχέσεις μας που τα κάνουμε χάλια. Είναι τα άτομα που μας έχουν υψηλώσει, γιατί εάν τα κάνουμε χάλια και στις επιχειρήσεις που θέλουμε να κάνουμε και στις εργασίες που θέλουμε να αποκτήσουμε και στη ζωή που θέλουμε να διαμορφώσουμε και στις σχέσεις που θέλουμε, στο γάμο που θέλουμε, στη συμβίωση που θέλουμε και δεν μας πάνε όπως θέλουμε, κάνουμε προς τα πίσω, γιατί δεν είναι κυρίως οι σχέσεις πώς την έχουμε πατήσει, είναι τα πατρόν μας πώς μας έχουν πατρονάρει, πώς μας έχουν αψηράψει και είμαστε πάνω εκεί. Γιατί χωρίς να το θέλουμε γίναμε οι τέλειοι ηθοποιοί και οι τέλειοι μίμοι. Γιατί τους αγαπούσαμε πολύ, γιατί τους αγαπάμε πολύ. Σκεφτείτε το, δουλέψτε το, δώστε χρόνο στον εαυτό σας να μπορεί να σκηνοθετεί τη ζωή σας και αφήστε την ευκολία να έρθει σε εσάς. Μέχρι τώρα η ευκολία ήταν το πατρόν, τώρα η ευκολία είναι ο ίδιος ο εαυτός. Να έχετε πανέμορφα αποτελέσματα και να αρχίσετε να χαμογελάτε γιατί είστε εσείς. Γεια σας.